Τι ψάχνεις? Τι ψάχνεις? Όζη? Πού είσαι εσύ? Ποιος αγαπάει εσένα πολύ? Ποιος? Ποιος αγαπάει? Κατερίνα? Το σκυλάκι μου πού είναι? Πού είναι το σκυλάκι μου μένα? Τι είναι βετάρις μου? Το ποτόσιο μωρέ. Χαδιάρι. Άντε φέρ την παντόφλα σου. Πού είναι? Πού το παιχνίδι σου? Κάτω. Άμα. Τι είναι? Μάνα, ένα άγριο σκυλί που έχω. Την πήρε την παντόφλα, 4 σέλια ο κόσμος. Έλα, Όζη, φέρ την, Μπράβο. Φέρ την εδώ.